Έμαθα πως βγάζεις, λες πολλά λεφτά. Κάνε μια ουρεγατάκι. Βρήσε με κι άλλο αντέχω, στάξε το φαρμάκι. Σε έτσουψε καλούβλη μου, η αλήθεια λέμε πονάει. Μα εσύ το παραέκανες, δεν έπιασες το vibe. Ποια καριέρα ρε τρελέ μου, λες πως θες να πιάσεις. Να σου θυμίσω τρακ, σαν το μασούγια. Ούτε στα όνειρά σου δεν θα φτάσεις. Κοπιάρι στυλ, στίχη μωρού και ύφος καρδιναλίων. Γελάω με το χάλι σου, είσαι και πάλι μείον. Κοπιάρι στυλ, στίχη μωρού και ύφος καρδιναλίων. Γελάω με το χάλι σου, είσαι και πάλι μείον. Reports μου κάνεις είπες, μάλλον γιατί σε τσούζει. Πίσω από ρόλους κρύβεσαι, μη ψεύδεσαι άλλο σούζι. Ακόμα και το ChatGPT καλύτερη έμπνευση έχει. Σε κόψανε πάλι στα μισά, είδα σε φτύνουνε δεν βρέχει. Κάτσε κοντά να μάθεις πως γράφουμε τραγούδια. Μας κι απολαύσουνε στο chat αυτά σου τα καλούδια. Δύο προφίλ να σαπορτάρεις τα λεγόμενά σου. Και τα δύο ψεύτικα τι έχεις στα μυαλά σου. Εγώ πάντως δεν κρύβομαι, το λέω είμαι η Σέβη. Το story μας τελειώνει εδώ, ό,τι και να ανέβει. Χρόνο πια δεν σπάταλο και οφαουσία. Βρήσε με κι άλλο για να δω πως έχεις φοβία. Κοπιάρι στυλ, στίχη μωρού και ύφος καρδιναλίων. Γελάω με το γάλι σου, είσαι και πάλι μείον. Κοπιάρι στυλ, στίχη μωρού και ύφος καρδιναλίων. Γελάω με το γάλι σου, είσαι και πάλι μείον. Δεν περίμενα να το πάρεις τόσο προσωπικά. Στεναχωριέμαι λίγο, προσπάθησε κι άλλο. Μπορεί να βγάλεις κομμάτι, φιλάκια πολλά. Σέβη out.